Ναι, εγώ προσπαθώ να πασάρω τον επόμενο καλεσμένο. Εντάξει. Δεν πειράζει, κάνω ακόμα μια λοιπόν, προσπάθεια. Λοιπόν, ας αφήσουμε τον Grey's Anatomy και ας πάμε στον άνθρωπο ο οποίος θα περάσει μαζί μας την υπόλοιπη ώρα της εκπομπής. Τον είχαμε φιλοξενήσει και πέρυσι, θυμάμαι, και είχαμε περάσει μαζί του ένα πολύ ωραίο μεσημέρι. Μας είχε τραγουδήσει, είχαμε πει πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα και χαιρόμαστε πάρα πολύ που τον φιλοξενούμε ξανά, διότι από τότε έχει να μας πει πολύ καινούργια πράγματα και πολύ ενδιαφέροντα. Πάντα γλυκός, πάντα ταλαντούχος, πάντα γοητευτικός, ο κύριος Παναγιώτης Πετράκης, μες στην καλή χαρά. Και νικητής πια, και νικητής. Καλώς ήρθες, αγαπημένε. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλά. Καλά, μια χαρούλα. Τι γίνεται, καλά. Πολλά πολλά. Χρόνια. Ο Βασίλης, που δεν ξέρεις από δεν ήταν πέρυσι στην παρέα μας και έρχεται και ο Δημήτρης, τον οποίο είχαμε στείλει σε φεστιβάλ σοκολάτας. Α, ναι. Θα πέρασε καλά. Πέρασε πάρα πολύ ωραία. Άσε, συντριβάνια, γλυκά. Τον είχαμε στείλει σε φεστιβάλ σοκολάτας και αυτά τον είχαμε σε link από το ξενοδοχείο και αυτά μας έλεγε τώρα τι ωραία περνούσε. Μάλιστα. Τα νέα σου. Όλα καλά. Όλα όμορφα. Μυστικά της ΕΔΕΜ κρατεά. Μέρι-μέρι στο θέατρο Πόρτα επίσης κρατεί. Μια χαρά. Με την κουμπάρα που έχετε και πολλούς χαιρετισμούς από την Αντίγονη Δραγουλάκη. Και μας τα έλεγε κιόλας για την παράσταση. Ήταν ενθουσιασμένη. Ναι, είναι. Και γενικά νομίζω ότι διανύεις μια από τις καλύτερες περιόδους στη ζωή σου. Δόξα τω Θεώ, είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος. Ναι. Ναι. Όλα πάνε καλά. Όλα καλά. Αυτό και έτσι και χτυπάω ξύλο και έτσι. Αμήν να συνεχίσουν. Να πηγαίνουν. Και διάβαζα πρόσφατα μία συνέντευξή σου και διαπίστωσα ότι εσύ και εγώ έχουμε κάτι κοινό. Μεγαλώσαμε και δύο με τις γιαγιάδες μας. Ναι. Αυτό δεν το ήξερα. Να κάτι που δεν το ήξερα για εσένα και που το ανακάλυψα διαβάζοντας τη συνέντευξη. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Και εγώ το ίδιο. Και εγώ το ίδιο. Γελώ, κοίτα να δεις. Έχουμε αυτό το κοινό με τον Παναγιώτη και μάλιστα έλεγες και εσύ ότι και εσύ όταν την έχασες ένιωσες αυτό τον απίστευτο πόνο που ένιωσα κι εγώ. Είναι η μεγαλύτερη απώλεια που έχω βιώσει στη ζωή. Τα παιδιά των παιδιών σου δύο φορές παιδιά σου. Ναι. Όχι, και ειδικά όταν έχεις μεγαλώσει. Όταν έχεις μεγαλώσει, ναι. Είναι γι' αυτό το λέω. Είναι σαν να χάνεις πολλούς γονιούς μαζί. Mm-hmm. Μόνο αν το βιώσεις αυτό το πράγμα και σε έχει μεγαλώσει αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή κι εγώ αυτό το πράγμα έλεγα, ας πούμε, στη δικιά μου αντίστοιχη συνέντευξη. Ακριβώς αυτό που είπε και ο Παναγιώτης. Εντάξει, μιλάμε για μια γιαγιά που στην συγκεκριμένη περίπτωση ήταν πάρα πολύ νέα. Δηλαδή, όταν γεννήθηκα, πρέπει να ήταν 40 κάτι. Mm-hmm. Δεν μου επέτρεψε ποτέ να την πω γιαγιά. Την έλεγα Μέρι. Mm-hmm. Τσακωνόμασταν σαν το σκύλο με τη γάτα συνέχεια, αλλά είχαμε μια εκπληκτική σχέση αγάπης. Μοντέρνος άνθρωπος. Πολύ έτσι, μοντέρνος. Ναι. Πολύ μοντέρνος και ήταν παρόν σε όλες τις φάσεις της ζωής μου μέχρι τα 18 που την έχασα. Σε τι πιστεύεις έχει επηρεάσει το ότι μεγάλωσε με τη γιαγιά σου, ενώ η γιαγιά σου σε τι σε επηρέασε, στη ζωή σου. Υπήρχαν τομείς που σε καθοδήγησε εκείνη, που σε... Ναι, είχε πολύ ανεπτυγμένη την αίσθηση της αξιοπρέπειας και μου το έχει περάσει αυτό. Και αρχών, γενικά. Ναι, ήταν πολύ σταθερή. Πολύ σταθερή. Βασικό. Πολύ. Βασικά στοιχεία για να περάσεις το παιδί σου στον κόνο. Αλλά νομίζω ότι το βασικότερο, αυτό που οφείλει κάθε γονιός και κάθε παππούς ή γιαγιά να δίνει, είναι αγάπη. Και από αυτή έχω πάρει, δόξα τω Θεώ, πάρα πολύ. Μέχρι στιγμής, ποια έτσι, επιτυχία έχεις χαρεί περισσότερο? Just the two of us, θεατρική παράσταση, τηλεοπτικό σύριαλ, τι σε γέμισε περισσότερο? Φυσικά τα μυστικά της ΕΔΕΜ θα πω. Είναι μια δουλειά την οποία την έχω πάρει πολύ, πολύ προσωπικά. Από αυτή θεωρώ ότι με γνώρισε το ευρύ κοινό και με αγάπησε μέσα από ένα ρόλο που θεωρώ ότι είναι υπόδειγμα για τις εποχές που ζούμε. Και οπότε ναι, θα επιλέξεις τη τηλεοπτική σειρά. Ναι, τα μυστικά. Μυστικά. Νομίζω ότι το Just the Two of Us για τον Παναγιώτη δεν ήταν και... Ήταν, αν θέλεις, ένα ευχάριστο διάλειμμα στις δραστηριότητες. Ακριβώς. Δεν ήταν κάτι βασικό, επαγγελματικό. Έδειξε βέβαια επαγγελματικές ικανότητες. Αν κρίνουμε από τις πρόοδες και από τις ώρες που σας πήρε. Εντάξει, του φάγε πολύ χρόνο. Ναι, αλλά... έφαγε χρόνο, αλλά βρέθηκα με ανθρώπους που δεν γνώριζα, τους οποίους πέρασα πολύ καλά, ανεπτύχθηκαν φιλίες. Και δεν θεωρώ τον εαυτό μου καταρχήν νικητή, να το πούμε έτσι. Και τα 12 ζευγάρια νικήσαμε. Και μαζί με τον Γιώργο και τη Δούκησα και τα παιδιά της Επιτροπής είμαστε ακόμα περισσότεροι νικητές. Απλά έδειξες μια πτυχή του ταλέντου σου που ίσως πολλοίς κόσμος δεν ήξερε, δεν γνώριζε, ναι, δεν είχε δει. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Και αυτό ήταν και ο γνώμονας με τον οποίο αποφάσισα ότι τελικά ήταν ok το να συμμετάσχω και εγώ. Τι είσαι περισσότερο όμως, τραγουδιστής ή ηθοποιός? Εγώ να σε ρωτήσω κάτι, εγώ να σου πω κάτι μάλλον. Εγώ σε γνώρισα πρώτα σαν τραγουδιστή. Όταν είχες έρθει στον όμορφο κόσμο το πρωί, πριν τα μυστικά της ΕΔΕΜ, είχες έρθει και είχες τραγουδήσει και είχα πάθει πλάκα μαζί σου. Ναι, με τι φωνή είναι αυτή, τι παιδεία, τι... Τρελάθηκα.
Μετά σε είδα σαν ηθοποιό και στο δικό μου μυαλό που σε γνώρισα πρώτα έτσι, είχα πει, κάνει και αυτό, είναι και ηθοποιός. Πρώτα ήσουν τραγουδιστής, στη δική μου συνείδηση που σε γνώρισα. Στη δική μου, να σου πω την αλήθεια, έτσι αισθάνομαι. Αισθάνεσαι πιο απλά πολύ. Απλά έχει τύχει να γίνω πρώτα γνωστός ως ηθοποιός. Αλλά το τραγούδι είναι αυτό που με εκφράζει περισσότερο, είναι αυτό που νιώθω πολύ αβίαστα, μου βγαίνει δηλαδή εντελώς αβίαστα χωρίς να το σκεφτώ. Η συνεργασία σου με την Ελένη Φουρέρα, πώς ήταν? Α, εκπληκτική. Είναι ένα θαυμάσιο πλάσμα η Ελένη. Είναι δηλαδή όσο όμορφη είναι απ' έξω, αλλά τόσο νομίζω ότι είναι και από μέσα. Πολύ γλυκιά, με πολύ χιούμορ, χωρίς ίχνος εγωισμού, χωρίς ίχνος έπαρσης. Να με βοηθήσει σε οτιδήποτε, ό,τι της πρότεινα, βεβαίως να το κοιτάξουμε. Επίσης, πολύ καλά το λέω, έτσι. Και πολύ γλυκό παιδί η Ελένη. Πάρα πολύ. Πολύ γλυκό παιδί. Εγώ θα σου πω κάτι. Πάντως, να σου πω κάτι. Ναι. Θα πω κάτι. Έχουμε και τη δική μας Φουρέιδα εδώ, την Ναταλία. Δεν την κάνει πάρα πολύ καλά. Εγώ κάνω μία κίνηση μόνο. Για κάνω μόνο αυτό το. Τώρα, το έντερο μήνυμα στη Φουρέιδα πρέπει να μας πει αν το κάνεις καλά ή όχι. Μα μπορεί να μην έχει δει το βίντεο κλειπ το συγκεκριμένο ο Παναγιώτης. Αποκλείεται. Θα δει και θα κρίνει. Έλα, Αλέξανδρε, μετά. Κάτσε, θέλω να μιλήσω με τον άνθρωπο. Μετά, όταν θα ζεσταθώ λίγο, κάτσε. Μετά στο πιάνο. Ναι, μετά στο πιάνο που θα λέμε τα τραγούδια του Παναγιώτη, εγώ θα κάνω τη Φουρέιδα. Άλλο θέλω να σου πω, επειδή εμένα μου αρέσει να είμαι πάρα πολύ ειλικρινής και επειδή είμαι και εγγονή στρατιωτικού, τα λέω και τσεκουράτα, που έλεγε καλά και κάνεις. Η ταινία. Όντως. Ναι, πτέρυχος ο παππούς. Αλήθεια. Ας το συζητήσουμε λίγο. Ο ένας ας αγνοήσουμε ότι έχουμε καλεσμένο και ας μιλήσουμε για το γενετικό μου γενεαλογικό δέντρο. Ο παππούς μου λοιπόν είναι το πτέρυχος. Το ήξερες αυτό? Όχι. Το έμαθες. Πτέρυχος. Και εγώ αεροπορία έκανα έτσι. Ορίστε. Κι άλλο κοινό αμέσως. Λοιπόν, ήθελα να σου πω λοιπόν ότι για να σου είμαι απόλυτα ειλικρινής, βλέποντας τον Just the Two of Us, εγώ έκλεινα πιο πολύ προς την Μπεκατόρου. Και θα σου εξηγήσω αμέσως το γιατί. Διότι στα δικά μου τα μάτια εσύ ήσουν πολύ επαγγελματίας. Δηλαδή, ένιωθα ότι, βρε παιδί μου, είναι πιο δίκαιο για το άλλο το κοριτσάκι που είναι εντελώς άμαθο, εντελώς ερασιτέχνης. Εσύ για εμένα ήσουν το σούπερ τέλειο. Και έλεγα, μα ο Παναγιώτης τώρα είναι σαν να είναι δύο τραγουδιστές μαζί. Δεν είναι, είναι πιο επαγγελματίες ήσουν εσύ παρά η Φουρέιρα για μένα. Συμφωνώ. Δηλαδή, ήταν ο Παναγιώτης κανονικά έπρεπε να είναι ο coach και η Ελένη να είναι η παίκτρια. Δηλαδή, χωρίς να υποτιμάω την Ελένη Φουρέιρα προς Θεού που είναι επίσης καλή τραγουδίστρια, αλλά για μένα ήσουν 100% τραγουδιστής με 10 άριστα με τόνο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στα πλαίσια ίσως, του παιχνιδιού που ζητούσε και, να είναι ερασιτέχνες. Ίσως και γι' αυτό εγώ δεν μπήκα ποτέ στη διαδικασία να το πάρω αυτό το παιχνίδι σοβαρά. Και να θεωρήσω ότι πραγματικά διαγωνίζομαι για να αποδείξω ότι έχω καλή φωνή ή ότι έχω φωνητικές ικανότητες. Ναι. Γι' αυτό το είδα έτσι εντελώς on the side. Κατάλαβα τι λες. Θα μπορούσα άνετα να συμφωνήσω μαζί σου. Δηλαδή, θα χαιρόμουν εξίσου αν η Μαρία είχε πάρει το. Κάθε σου εμφάνιση ήταν καλύτερη από την προηγούμενη. Δηλαδή, και στο λέω με το χέρι στην καρδιά, δεν υπήρχε ψεγάδι, δεν υπήρχε μία φορά που να πω αυτό δεν το είπε καλά. Ξέρεις τι εννοώ. Δηλαδή, δεν τον έβρισκες. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Πουθενά. Έχεις δίκιο. Η άλλη ήταν τελείως ερασιτέχνες. Ας πούμε, πώς να συγκριθεί με τον Μιχάλη τον Μουρούσο. Έκανε λάθη. Φίλος και αγαπημένος. Με κατ' όλα έκανε πολλά. Αυτά, δεν καταλαβαίνω. Εγώ δεν τα είδα, γιατί ήμουν και στο Big Brother. Εγώ ήμουν απέναντι σε. Εγώ, Μαρία, έκατσε πολύ λίγο, μωρέ. Εντάξει, στην αρχή όλοι κάνανε λάθη. Ο Ουγγαρέζος. Πολλά λάθη. Καλά, τι λάθη. Δεν ξέρω, εγώ έβλεπα Big Brother. Μιλάω φωνητικά. Α, φωνητικά. Ο Παναγιώτης είναι άρτιος. Μα είναι επαγγελματίας ο άνθρωπος. Μα σου λέω ότι αισθάνεται και τραγουδιστής περισσότερο από ηθοποιός. Οπότε έτσι κι αλλιώς αυτή είναι η δουλειά του και οι σπουδές σου αφορούν αυτό το αντικείμενο. Απλά έρχεται η ερώτηση γιατί μπήκε στο παιχνίδι τότε. Δεν θα το πω όμως και αυτό από την άλλη. Γιατί το παιχνίδι αυτό είχε έναν φιλανθρωπικό χαρακτήρα και έναν πολύ καλό σκοπό. Από τη στιγμή λοιπόν που ο πολύ καλός αυτός σκοπός εξυπηρετούσε τους Παραολυμπιακούς και όλα αυτά. Δεν θα έκανα ποτέ την ερώτηση γιατί μπήκες. Πολύ καλά έκανες και μπήκες. Απλά. Θες να τονίσω ότι η διαφορά φαινόταν. Φαινότανε πολύ. Δηλαδή δεν θα μπορούσα ποτέ εγώ, αν ήμουν μέγκα, να θεωρήσω τον Παναγιώτη Πετράκη ερασιτέχνη. Τραγουδιστή και να τον. Δηλαδή, εγώ, αν ήμουν μέγκα, θα έβαζα τον Παναγιώτη σαν επαγγελματή και θα του έδινα τη Σίση, την Ναταλία ή τον Παύλο, τον Θέμη, τον Κομψάρη. Κυρία Μέγκα, εδώ στον Αλφα θέλουμε να δώσουμε διαφημίσει. Οκ. Εγώ και ο Πέτρος Μπούτος, αυτό το σημείο θα δώσουμε διαφημίσεις και επιστρέφοντας θα φτιάξουμε την επόμενη κύκλο του Just the Two of You 2, Τζουτάς, και θα πούμε και περισσότερο με τον Παναγιώτη σε λίγο.